Σε αυτό το σημείο καλούμαστε να φτιάξουμε το fact table. Το fact table είπαμε ότι περιλαμβάνει μέσα, οι παρατηρήσεις περιλαμβάνει είναι τα video games. Η δομή ενός fact table έχει εξηγηθεί και στη θεωρία. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα το οποίο θα δούμε μαζί, η δομή του fact table θα έχει ως εξής. Θα έχουμε μία στήλη για κάθε dimension και μία στήλη για κάθε μετρική. Οι στήλες που αφορούν τα dimensions, μέσα τι θα περιλαμβάνουν? Θα περιλαμβάνουν τα ID του κάθε dimension. Ουσιαστικά τι είναι? Είναι ξένα κλειδιά. Και η στήλη που αφορά το measure θα περιλαμβάνει ακριβώς την τιμή του measure. Άρα, στο δικό μας παράδειγμα που έχουμε 6 dimensions, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε ένα fact table το οποίο έστω το ονομάζουμε VG. Και αυτό το fact table τι έχει? Έχει μία στήλη για το name, μία στήλη για το publisher, μία στήλη για το genre. Με την ίδια λογική συνεχίζει και έχει στήλες για όλα τα υπόλοιπα dimension και φτάνει κάποια στιγμή και έχει και μία στήλη η οποία αφορά το sales. Ωραία. Εδώ σε αυτό το κομμάτι έχω παραλείψει να προσθέσω τις υπόλοιπες λόγω έλλειψης χώρου. Σημαίνει ότι όταν θα αρχίσουμε αυτό να το γεμίζουμε με δεδομένα, τι θα θέλαμε? Ιδανικά να αρχίσει και να παίρνει IDs εδώ. Οπότε, αν δούμε το dimension table name, πάμε πίσω στο SMS, ας δούμε το genre που είναι λίγο πιο απλό. Εάν το παιχνίδι που θα έρθει είναι το action και το action έχει το ID 7, τότε όταν θα πάμε να συμπληρώσουμε αυτή τη τιμή μέσα στο fact table, στην περίπτωση αυτού του παιχνιδιού στο genre θα βάλουμε το 7, εάν ήταν ένα action game. Και έστω ότι είχε πωλήσει 42 εκατομμύρια και ο publisher ήταν 3. Το επόμενο μπορεί να έχει το name του να είναι το 2, ο publisher να είναι ο 4 και το genre να είναι και αυτό 7, γιατί έτυχε να είναι action game. Και οι πωλήσει που έκανε συνολικά να ήταν 12 εκατομμύρια πωλήσει. Και με αυτή τη λογική θέλουμε να συμπληρώσουμε το fact table. Λοιπόν, μέχρι να προχωρήσουμε όμως στο κομμάτι στο οποίο ουσιαστικά κάνουμε insert τα data στο fact table, ας δούμε λίγο, ας ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη δομή του. Οπότε, πάμε πίσω στο SMS. Ας πάμε πίσω στο SMS. Ας κλείσουμε αυτό γιατί δεν μας χρειάζεται. Αυτό πλέον δεν μας χρειάζεται. Αυτό ας το κρατήσουμε, μπορεί να μας είναι χρήσιμο λίγο πιο μετά. Ας κάνουμε ένα select star from staging unpivot. Έχουμε αυτό εδώ. Και ας ξεκινήσουμε με αυτό σαν οδηγό να φτιάξουμε το fact table το οποίο θέλουμε να φτιάξουμε. Είναι ένας καλός οδηγός γιατί πάνω κάτω τις ίδιες στήλες θα χρειαστούμε και στο fact table, απλά το data type τους θα πρέπει να είναι διαφορετικό, γιατί εδώ έχουμε λεκτικές τιμές, έχουμε strings, ενώ στο άλλο θα πρέπει να έχουμε integers, γιατί είναι IDs ουσιαστικά, είναι τα ID τα οποία τραβάμε από το dimension tables. Οπότε, πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο πίνακα. Ας ονομάσουμε την πρώτη στήλη, ας την πούμε name. Ας ακολουθήσουμε την ίδια ονοματολογία. Ας πούμε τη δεύτερη platform. Ας πούμε την επόμενη year. Την άλλη genre. Την επόμενη publisher. Region. Και sales. Ωραία. Λοιπόν, το name θα γίνει int. Το platform θα γίνει int. Το year θα γίνει int. Το genre επίσης. Το publisher και το region. Και το sales τώρα πρέπει να έχει ακριβώς το ίδιο data type που έχει και εδώ. Το οποίο πρέπει να είναι float. Αλλά για να βεβαιωθούμε, ας ρίξουμε μια ματιά στο design του staging και βλέπουμε ότι όντως είναι float. Οπότε, πάμε και εδώ να κάνουμε το sales μας float. Οι τιμές των dimensions δεν μπορούν να έχουν null τιμές. Οι μετρικές μπορούν να έχουν null τιμές. Αυτά είναι πράγματα που τα έχουμε εξηγήσει στη θεωρία.
Ας αποθηκεύσουμε τον πίνακά μας, ας τον ονομάσουμε VG, σαν video game, ας το πούμε VG_fact. Δεν χρειάζεται να το γράφουμε στο όνομα, απλά θα μας βοηθήσει στο παράδειγμα που βλέπουμε τώρα. Λοιπόν, αφού το έχουμε φτιάξει αυτό, ποιο είναι το επόμενο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να ορίσουμε ξανά κλειδιά. Για να ορίσουμε ξανά κλειδιά, βγαίνουμε στο relationships, φτιάχνουμε ένα νέο relationship, βγαίνουμε εδώ και λέμε ποιο είναι το table στο οποίο υπάρχουν τα primary keys. Θα ξεκινήσουμε από το name, είναι το name dimension. Ποιο είναι το foreign key table? Είναι το VG_fact. Και τι συνδέεται με τι? Το ID name θα έρθει και θα συνδεθεί με τη στήλη name. Πατάμε OK. Βάζουμε και ένα δεύτερο, κάνουμε το ίδιο πράγμα για το platform. Ποιο είναι το table το οποίο έχει τα primary keys? Είναι το platform. Ποιο είναι το foreign key table? Αυτό. Το ID platform θα συνδεθεί με το platform. OK. Έχουμε φτιάξει το platform, πάμε να κάνουμε το ίδιο για το gear. Έχουμε το gear dimension, ID gear, έρχεται και συνδέεται με το gear. OK. Πάμε να φτιάξουμε και το επόμενο. Το επόμενο κατά σειρά είναι το genre, οπότε πάμε πάλι genre dimension. Το genre ID θα συνδεθεί με τη στήλη αυτή. Πάμε και στο επόμενο. Publisher dimension. Και εδώ βλέπουμε το ID του publisher να συνδέεται με τον publisher. Τέλεια. Ας κάνουμε και το τελευταίο που είναι το region. Region dimension. Το region ID συνδέεται με το region. OK. Close. Και save. Yes. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε όλες τις αλλαγές που έχουν γίνει. Και είμαστε έτοιμοι. Σε αυτό το βίντεο ουσιαστικά έχουμε φτιάξει, ας κάνουμε και ένα refresh εδώ για να το δούμε. Σε αυτό το βίντεο έχουμε φτιάξει το fact table μας. Ας δούμε το fact table, το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει δεδομένα. Ακολουθώντας πιστά τη θεωρία, όλα τα dimensions είναι αριθμητικά, γιατί ουσιαστικά τι είναι ξένα κλειδιά προς τα dimension tables. Όλα τα dimension columns είναι ξένα κλειδιά προς τα dimension tables. Και το sales που είναι η μετρική μας, μία από τις δύο που έχουμε, διότι πάντα by default έχουμε την count, είναι μορφής float και επιτρέπει τις null τιμές. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να προσθέσουμε ένα ακόμη step στην ETL διαδικασία μας, κατά το οποίο το fact table θα γεμίζει με δεδομένα. Κάθε φορά δηλαδή που τρέχει η ροή, όλα τα δεδομένα τα οποία φορτώνει από το CSV που δίνουμε σαν input θα μεταφέρονται εν τέλει στο fact table.